Λοιπόν, παιδιά, καλώς ήρθατε στο... εγώ δεν είμαι και πολύ καλός παίχτης, είμαι πολύ σχεδόν κάτω του μέτρου παίχτης, αλλά επειδή υπάρχουν πολλοί προ που κάνουν βίντεο, δεν υπάρχει κάποιος που να κάνει για απλούς παίχτες ή για νέους παίχτες, οπότε πιστεύω ότι είναι καλή ιδέα να τα αρχίσω. Τέλος πάντων, όπως ο κυρίως God of Tanks και LOL, διάφορα άλλα παιχνίδια που έχω γράψει, θα σας δείξω κάποια βασικά στο World of Tanks. Που πάρει ένα βαρύ αρματόνι που είναι tier 7. Καλύτερα πριν πάτε στο tier 8 να μάθετε καλά να παίζετε με tier 5. Το Oni είναι ιαπωνικό άρμα και έχει πολύ καλή πανοπλία, είναι πολύ αργό. Αν πάρετε το μεγάλο κανόνι, αυτό εδώ το μεγάλο, βαρά αργά να βάλετε εκρηκτικές σφαίρες, γιατί με τις άλλες δεν τρυπάει τόσο καλά. Λοιπόν, εμείς τώρα με το βαρύ σκοπεύουμε να πάμε μπροστά και να απορροφήσουμε ζημιά. Και εδώ πέρα είναι 8, οπότε μας τρυπάνε, οπότε θα πάμε προσεκτικά εδώ πέρα πάνω. Το σημείο μου το μάθα φίλο μου θα δώσεις. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Βλέπετε είναι πολύ αργό, αλλά αντέχει 175 πανοπλία χιλιοστά στο σώμα και 200 χιλιοστά στο πύργο, δηλαδή 20 εκατοστά στο πύργο και 17,5 εκατοστά στο σώμα. Στα πλάγια όμως είναι πολύ ευαίσθητο και έχει ένα κρυφό σημείο. Τα εικονικά πίσω όλα έχουν 150 άρμο, οπότε πίσω ουσιαστικά τα περισσότερα να τα σκοτώνεις πίσω δεν τρυπάνε. Και αυτό είναι πολύ παράξενο γεγονός. Δηλαδή τρυπάνε πολύ εύκολα στα πλάγια. Σημαίνει ότι τρυπάνε πάρα πολύ εύκολα. Αλλά πίσω έχουν 150 πανοπλία που είναι αρκετά καλό. 15 χιλιοστά δηλαδή είναι αρκετά καλό. Από το εξάρτητο ξεκινάει αυτό το 15 χιλιοστά και είναι αρκετά καλό. Σε βοηθάει ενάντια στα ελαφρά άρματα. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να βοηθήσουμε την ομάδα μας. Τα ιαπωνικά δεν έχουν και πολύ καλή ακρίβεια. Οπότε πρέπει κάθε βολή θα ρίξουμε να μετράει. Προτείνω να μην χρησιμοποιείτε αυτομάτι σκόπευση, αλλά το ποτίκι σας να προσέχετε λίγο που θα ρίξει βολή και που θα πάει. Τι άλλο. Αυτά. Τα βαριά δεν έχουν και πολύ καλό καμουφλάζ, οπότε θα το αντιμετωπίσουμε. Δεν το ξεχάπτω. Βλέπετε εδώ, το πλάγια με τη φάρα που προσέχω. Με το φύσανο, τώρα έκανα bounce. Bounce δηλαδή έκανα αυτό, δεν μου αρέσανε και δεν πέρασε. Σιγά σιγά. Μου αρέσαμε. Τώρα που το βαρέσαμε πίσω γρήγορα να γεμίσουμε, όσο γεμίσουμε δεν πρέπει να θέτουμε τον εαυτό μας. Βάλε τα Pokemon γιατί είναι γαμάτα και το μεγάλωσα. Και δεν σηκώνω από τότε. Αυτά με ανάπτυξα. Αυτό το παιχνίδι. Δεν είμαι μόνο μου τώρα, αλλά
Πέθανα, αλλά πέθανα έδοξα, του έκανα πολύ ζημιά, γιατί με αφήσανε μόνο μου τα κουστόλουμπα.